Κυριακή στην Ελλάδα. Κυριακή στο κορίτσι. Δεν μου ρίχνει, δεν του ρίχνει. Πάμε τα βλέπει, αδερφέ. Τα φιλιά δεν είναι απαραίτητα, απλά εμείς αγαπιόμαστε. Μέσα! Έξω, έξω. Έξω, έξω. Έξω, έξω, έξω. Θα περάσω απέναντι. Ναι. 1, 2, 3. Τι? Πώς? Ωραία, άστο. Un, deux, trois. Έξω, έξω. Α, έξω, έξω. Α. Α. Τι γίνεται, ποιος συντονίζει εδώ? Ποιος συντονίζει, πάμε. Ωραία, Γιωργακή, σου παίρνεις τα πυρά, βγαίνεις στη γωνία, παίρνεις τα πυρά. 1, 2, 3. Στελακό, δεν δουλεύεις! Δεν είναι αριστερά, είναι εκεί. Έξω! Στο αριστερό. Έξω! Πόσους πρέπει να φάει για να βγει έξω? Άντε πάμε. Ναι. Α, σε σκότωσε και εσένα. Κατάρα και εσένα, ναι. Όχι, εγώ ήμουν έξω, απλώς τον είδα που τον έβγαλε αυτόν, θα τον γάμισουμε. Ναι, επειδή μου έκανε silent kill δίπλα στον Νίκο, ρε. Πάμε, θα τον γάμισουμε. Ποιος είναι αυτός? Δικός μας είναι, αυτός είναι που ήταν εδώ μαζί μας μια... Πολύ λεπτός από τον Κληθίδα. Γιατί κλώτησε, όχι ο... Όχι ο ψήλος. Αυτός που τρέχει, ρε. Πάμε. Είναι εδώ πάνω. Imposter. Imposter. Sorry, chaps. Ποιος έφαγε? Ο Νίκος είναι imposter.
Εκεί ο Τζέο Παπ. Μα που πάει μου λέει σε έξω χρόνια. Έξω μου λέει. Μετά θυμήθηκα. Έλα. Coach, I'm good man. Πάνω. Παιδιά. Έξω, παιδιά. Έξω, παιδιά. Οπ, έξω. Μη. Ναι. Η μισή PLR πήγε, ήρθε ο άλλος συγκεκριμένα και πήρε μισή PLR για να... Εσύ και Ελλάδα ήταν